Καλημέρα. Καλημέρα. Πρωινάκι. Βέλικο. Τάρνοβο. Πρωινάκι. Εδώ στο φτωχικό Βέλικο τρώμε προσούτο με αβοκάντα. Και κάτι εδώ. Τι είναι αυτό, λουλούδι. Τρώγεται το λουλούδι, άραγε. Τώρα έρχεται και μια απλή ομελέτα μου. Απλή όμως είναι αυτή. Η μέρα ξημέρωσε στο Βέλικο και μετά από ένα πλούσιο πρωινό αναχωρήσαμε για το Βουκουρέστι. Σήμερα το πλάνο έλεγε ότι θα ανηφορίζαμε μέχρι το Ρούσε και θα περνάγαμε στη Ρουμανία από τα σύνορα που είναι μια γέφυρα πάνω στο Δούναβι. Θα καταλήγαμε στο Βουκουρέστι, όπου θα είχαμε το πρώτο μας ρεπό, δηλαδή θα περνούσαμε 2 μέρες εκεί. Ελάχιστη κίνηση συναντήσαμε στα σύνορα για Ρουμανία, τα οποία είναι πάνω από το ποτάμι, ενώ οι συνοριακοί υπάλληλοι, μόλις είδαν τα ελληνικά διαβατήρια, απλά μας τα έδωσαν πίσω και μας έκαναν νόημα να περάσουμε. Επειδή η Ρουμανία είναι μοτοσυκλετιστικός προορισμός για εμάς τους Έλληνες, θεωρώ πως πρέπει να περνάμε ορδές από εκεί. Από το συνοριακό σταθμό μέχρι το Βουκουρέστι είναι περίπου 60 χιλιόμετρα, δηλαδή μια τυπική διαδικασία για εμάς. Πάντως το τοπίο με το που μπήκαμε στη Ρουμανία ήταν ελαφρώς βαρετό. Δεν προμείνιε με τίποτα αυτά που θα βλέπαμε τις επόμενες ημέρες. Το Βουκουρέστι είναι η πρωτεύουσα και βιομηχανικό κέντρο της Ρουμανίας. Τα τελευταία χρόνια η πόλη βιώνει οικονομική και πολιτιστική άνθηση. Αν περάσεις από τη Ρουμανία, μια επίσκεψη εκεί πάντα αξίζει τον κόπο.
εξής. Πρέπει αυτό εδώ, που το κοίταξα από κάτω και δεν έχει σπάσει, πρέπει να κατέβηκε, να χτύπησε εδώ και να το σπάσει αυτό. Αλλά Να το βγάλαμε. θα τα έχετε. Παραγγείλουμε, θα τα έχετε αυτά, σίγουρα. Μπεβέ, δεν θέλετε, χαλάνε αυτά. Πάρτε ιαπωνικά που δεν χαλάνε. Τι λέει? 2,5 ώρες straight. 2,5 ώρες straight είναι Novotel. ακούγεται τέτοια. 2,5 ώρες straight με 36 βαθμούς Κελσίου. Ισχύει. Αλλά Φτάσαμε. είμαστε στη Ρουμανία, φίλε. Δηλαδή κολλάμε στο κολλητάκι εκεί. Γκαράζ Novotel. Άλλο ένα. Σας χάλασε? Δεν σας χάλασε? Δεν χαλιόμαστε. Και Ρουμανία. Πού θα σταματήσει, πού θα σταματήσουμε? Πού θα σταματήσουμε, άραγε? Σε κάνα φιόρδ. Σε κάνα φιόρδ. Εκεί θα κάνουμε το αντίθετο, θα λέμε το αντίθετο, ότι έχει κρύο. Which? Πάμε, μπιβάκ εδώ, μπιβάκ και Βουκουρέστι. Ωραία. Ένα απλό ταπεινό δωματιάκι, το οποίο έχει αυτή τη ιδέα. Βουκουρέστιους. Η βόλτα μας στο Βουκουρέστι ξεκίνησε με μια πιτσιρίκα να τραγουδάει το Wind of Change έξω από το ξενοδοχείο μας. Και αφού τη χαζέψαμε λιγάκι, είπαμε να διδάξουμε πολιτισμό. Να βρούμε δουλειά. Όχι, όχι. Σπίτι. Έχουμε έρθει να διδάξουμε πολιτισμό. Καλά. Οι άνθρωποι εδώ δεν ξέρουν. Αυτό θα γίνει μετά, γι' αυτό σταματάνε, να μείνουμε πρώτα. Σταματάνε στα φανάρια και τέτοια, ρε. Δεν ξέρουν. Δεν μπορεί, θα μας διδάξουμε πολιτισμό. Ενώ δεν περνάει αυτοκίνητο, σπέτονται μέχρι να ανάψει το πράσινο φως. Και στους Ρουμάνους θα διδάξουμε πολιτισμό. Εντάξει. Μας προλάβανε άλλοι και διδάξανε πολιτισμό πρώτοι. Δεν χρειάστηκε να πούμε εμείς. Γύρω στη Θεσσαλονίκη. Αυτοί είστε. Καλά, είναι το νεράκι, το χτύπαγα βέβαια. Αφού ξεκουραστήκαμε στο Βουκουρέστι, ξεκινήσαμε το δρόμο προς τα Καρπάθια. Σύντομα θα ήμασταν στα ξακουστά αυτά βουνά, αλλά πρώτα θα περνούσαμε από την περιοχή της Σινάια και θα βλέπαμε το κάστρο Πέλες, ένα από τα ομορφότερα κάστρα της Ρουμανίας. Ενώ μετά θα κάναμε και μια επίσκεψη στο φημισμένο κάστρο του Κόμι Δράκουλα στο Μπραν, προτού περάσουμε τη νύχτα μας στο Μπρασόφ.
Λοιπόν, φτάσαμε Πέλες. Κάστρο Πέλες. Και μας άνοιξε εδώ ο άνθρωπος και παρκάραμε στη δική μας πριβέ θέση. Πριβέ θέση μόνο για τον BMW. Είμαστε τέλειοι. Φτάσαμε. Πέλες. Πέλες. Αφού κάναμε τη βολτάρα μας στο κάστρο Πέλες, χτυπήσαμε και κάτι να φάμε, ξεκινήσαμε για το κάστρο του Δράκουλα. Πλέον μύριζε Καρπάθια για τα καλά και η αλήθεια είναι ότι το τοπίο από την ώρα που μπήκαμε στη Σινάια ήταν πανέμορφο. Πραγματικά χαιρόσου να οδηγείς. Δύο πραγματάκια για το κάστρο του Δράκουλα ή αλλιώς κάστρο Μπραν. Νόμιζα ότι οι Ρουμάνοι θα είχαν πατήσει πάνω στο θέμα αίμα, νυχτερίδες, παλούκια, σκόρδα κτλ. Αλλά ούτε καν. Το μόνο πράγμα μέσα στο κάστρο που είχε κάτι σχετικά με αυτό που ξέρουμε σαν Δράκουλα ήταν αυτό. Γενικά ήταν ένα συμπαθητικό κάστρο, όχι ωραιότερο από το Πέλες, που είχε την κρεβατοκάμαρα, την τραπεζαρία, το σαλόνι του Βλάντ Τσέπες, ενώ η πόλη έξω από το κάστρο είναι κάτι σαν το Φαλιράκι στη Ρόδο. Χάρηκα που το είδα, αλλά δεν θα ξαναπήγαινα. Αφού αποχαιρετήσαμε το Βλάντ, βάλαμε πλώρη για τον Μπρασόφ. Το Μπρασόφ είναι μια πανέμορφη πόλη, περιτριγυρισμένη από τα Καρπάθια, στην οποία μετανιώσαμε που περάσαμε μόνο ένα απόγευμα. Κάναμε βόλτα στην πλατεία της, θαυμάσαμε τη μαύρη εκκλησία και φάγαμε του σκασμού.
Λοιπόν, εδώ φτωχικά στον Μπρασόφ τρώμε κάτι ελάφια. Ελάφια μπυρίτσα. Εδώ ωραία, της πουτάνας γίνεται. Φάτε όσο προλαβαίνετε. Φάτε τώρα. Η μέρα έκλεινε τέλεια. Το Μπρασόφ ήταν καταπληκτικό. Αλλά καθώς ξάπλωσα το βράδυ στο κρεβάτι, είχα μία ανυπομονησία για την επόμενη μέρα. Υπήρχε κάτι που στροβίλιζε το μυαλό μου.